Ρώτα με πόσα χρόνια καλλιεργείς μπανάνες. Βρισκόμαστε στα Σουδενέικα Χαΐας. Εδώ είναι ο κύριος Ηλίας Σταυρόπουλος, ο οποίος κατά επάγγελμα είναι κύριο επάγγελμα αγρότης. Και εδώ πέρα μια μοναδική καλλιέργεια μπανάνας, η οποία δεν υπάρχει πουθενά στην περιφέρεια και την έφτιαξε ο ίδιος. Θα μας πείτε 5 πράγματα, κύριε Ηλία, πώς ακριβώς δημιουργήθηκε εδώ πέρα η παρουσία. Είχα πάει πέρσι διακοπές τον σημερινό και έφερα ένα φυτόριο ειδική μπανάνα βιολογική, την οποία και φέτος τη φύτεψα και κατευθείαν μου έβγαλε μπανάνες επάνω στον χρόνο. Και σκέφτομαι να την κάνω αυτή τη δουλειά πολύ εντατικά, σε θερμοκήπιο βέβαια, για να κατακτήσω την αγορά της Πάτρας από μπανάνα της Αχαΐας. Έχει κάποια ειδική ονομασία σαν αυτή η μπανάνα, αλλά έχει κάποια ονομασία συγκεκριμένη, κάποιο είδος δηλαδή? Ναι, είναι πρώτη ξαδέρφη της Τσιπίτα. Τσιπίτα. Περίπου δηλαδή είναι σαν την Τσιπίτα. Είναι το ύψος της 6 μέτρα. Φτάνει 6 μέτρα αυτή? 6 μέτρα. Εδώ πέρα αυτό ανοίγει και βγάζει και άλλες μπανάνες. Ναι, αυτό θα βγάλει συνέχεια. Θα βγάλει συνέχεια μπροστά μπανάνες. Είναι το άνθος της. Δηλαδή μια τέτοια μπανανιά πόσες μπανάνες μπορεί να βγάλει περίπου? Αυτή έχει δέσει 135 μπανάνες επάνω αυτή τη στιγμή και προχωράει και δένει. Κοίταξε ένα τζίτζικας εδώ. Εσείς ασχολείστε και με άλλες καλλιέργειες? Οπωσδήποτε. Ροδιές, κάκτο, το οποίο το κάνω εξαγωγή Αυστρία. Κάκτο. Ελαιόλαδο βιολογικό Αυστρία. Μάλιστα. Πορτοκάλια για εξαγωγή. Με λίγα λόγια ασχολείστε με ό,τι υπάρχει. Ό,τι παράγει η γη. Ότι είμαι ο άνθρωπος για όλες τις δουλειές. Από πόσα χρόνια ασχολείστε με αυτό? Από γέννηση. Τι ηλικία έχετε, κύριε Ηλία? 55 χρονών. Να τα κατοστήσετε. Δεν υπάρχουν πολλοί άνθρωποι στην περιφέρεια έτσι με τόσο μεράκι να αγαπάνε. Εύχομαι και οι νέοι να πούμε να έρθουν κοντά στο επάγγελμα του αγρότη. Έχετε να προτείνετε κάτι συγκεκριμένο στην νεολαία? Έχετε να προτείνετε κάτι συγκεκριμένο στην νεολαία? Από τα καφετέριες και από τα κέντρα τα νυχτερινά και έξω στα βουνά και στην Ήπεθρο. Μάλιστα, σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ηλία. Παρακαλώ, κύριε. Εύχομαι ό,τι καλύτερο.